Σεντράριο Γέστε με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά στα δίχτυα από τον Τοκέρο. 1-0 η Athletic Bilbao. Και παίρνει φωτιά βέβαια το ερυθρόλευκο κομμάτι του Μεστάγια. Γκολ στο πρώτο δεκάλεπτο για τους Βάσκους. Στην δεύτερη ευκαιρία τους μετά από το σούτ του Χάβι Μαρτίνεθ. Έιμπαρ στην Athletic. Έχει δείξει καλά στοιχεία, δεν έχει δώσει πολλές λύσεις στην επίδεση. Εδώ πετυχαίνει το σημαντικότερο γκολ του πεντεφενά της Athletic Bilbao. 1-0 για τους Βάσκους. Πήγε την κεφαλιά τον Κεϊτά. Οι Βάσκοι βλέπετε τώρα πια όσο κυλάει ο χρόνος. Κλείνουν το ένα και πιο πίσω. Καλή προσπάθεια από τον Γιάγια Τουρέ, ο οποίος θα κάνει το σουτ σιρτό, εκπληκτικό γκολ από τον Γιάγια Τουρέ στο 31. 1-1. Κεντρικός αμυντικός. Γκολ που ανήκει ολοκληρωτικά στον Γιάγια Τουρέ. Κοιτάξτε και πάλι από πού ξεκινά την προσπάθειά του. Αποφεύγει δύο αντιπάλους του. Αποφεύγει έναν τρίτο και κάνει ένα δυνατό σουτ, το οποίο δεν περιμένει ο Γκόρκα. Χαμηλά η μπάλα στην αριστερή γωνία. Σουτ ακριβίας από τον Γιάγια Τουρέ. 1-1. Βρήκε την μπάλα στο Μέση. Αποφεύγει τον Τοκέρο. Περνάει την μπάλα για τον Ετώ. Δεν υπάρχει offside. Ο Ετώ σουτάρει, αποκρούει ο Γκόρκα. Η μπάλα στο Μέση. Γκολ. Τρίτη και φαρμακερή. Ο Λιονέλ Μέση μετά από δύο προσπάθειες μέσα σε 2 λεπτά θα καταφέρει να νικήσει τελικά τον Γκόρκα. Και η Μπαρσελόνα περνάει μπροστά. Κέρδισε το κόρνερ και από το κόρνερ ουσιαστικά ξεκίνησε η φάση που κατέληξε στο 2-1. Το πέρασμα από τον Μέση για τον Ετώ. Αποκρούει ο Γκόρκα. Το rebound πηγαίνει στο Λιονέλ Μέση. Από το σημείο του πέναλτι σουτάρει. Η μπάλα περνάει από αρκετά πόδια. Καταλήγει στο βάθος εστίας του Γκόρκα και η Μπαρσελόνα γυρίζει το μάτς. Στο 55. Είναι η ώρα της Μπαρσελόνα τώρα. Η πάσα για τον Μπόγιαν. Δίπλα περιμένει ο Ετώ. Ο Μπόγιαν θα τελειώσει μόνος του τη φάση. Είναι εκπληκτικό το πλασέ του στο δοκάρι και μέσα. Έβαλε όσο φάλτσο χρειαζόταν. Και με τη βοήθεια του δοκαριού ο Μπόγιαν στο 58 κάνει το 3-1. Φτάνει στο 3-1 και σε πολύ μεγάλο βαθμό, νομίζω, αν και είναι νωρίς ακόμα, καθαρίζει το μάτς. Δεν υπάρχει offside εδώ στον Μπόγιαν, δεν είναι ακριβώς στην ευθεία η κάμερα, φαίνεται να καλύπτεται πάντως ο νεαρός. Δεν δίνει στον Ετώ, ίσως φοβούμενος το offside του συμπαίκτη του, αλλά το τελείωμά του είναι άψογο. Με τη βοήθεια του αριστερού δοκαριού θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Την περνάει από τον Αϊτό Ρόθιο, δεν μπορεί να φτάσει εκεί παρά την. Τρεις παίκτες της Athletic στο τείχος, Τσάβι και Ντάνι Άλβες. Ο Τσάβι τελικά με το σουτ στα δίχτυα, 4-1 στο 64. Ευνηδίασαν εδώ οι Μπλαουγκράνα τον Γκόρκα. Περίμενε το σουτ από τον Ντάνι Άλβες, αυτός που πήγε στην μπάλα στο 64, το 4-1. Κοιτάξτε και πάλι. Εκπληκτικό σουτ από τον Τσάβι. Βάλα χτυπά στο δοκάρι και πάει μέσα. Πολύ κακό τείχος εκεί από τους παίκτες της Athletic. Μόλις 3 παίκτες. Δεν είχαν καν κολλήσει μεταξύ τους. Πέρασε η μπάλα πάνω από αυτό.